Δεν του αρέσει να μιλάει πολύ ποδοσφαιρικά σε αυτό το κομμάτι, αλλά γιατί ο ΠΑΟΚ στο πρώτο ημίχρονο δεν απείλησε καθόλου και στο δεύτερο δεν απειλήθηκε καθόλου? You don't like to talk at this moment for football too much, but the question is why ΠΑΟΚ was in so many dangerous situations in the first half, and why in the didn't make any dangerous situations in attack, and why in the second half didn't have any danger in the defense? Because it's the first week of preparation, the first days, and because there are some players that enter easy in a, let's say, or no, that enter easy, but they go easier through this this program, this schedule of trainings, and there are some players that suffer much more having every day two trainings. So what means this? Reaction, lack of speed, lack of strong attitude to go immediately to open, to play fast the ball, to play fast the situations, to interpret fast the situation. Ο λόγος είναι ότι υπάρχουν παίχτες σε αυτό το κομμάτι της προετοιμασίας, το οποίο βρισκόμαστε στην αρχή, οι οποίοι περνούν πιο εύκολα το συγκεκριμένο στάδιο προετοιμασίας. Υπάρχουν κάποιοι οι οποίοι υποφέρουν, οπότε αυτοί που υποφέρουν έχουν κάποια έλλειψη στην ταχύτητα, στις αντιδράσεις, στο πώς θα ανοίξουν, πώς θα υποδεχθούν την μπάλα και γενικότερα υπάρχει μια δυσκολία όσον αφορά την παρουσία τους. Okay, there is no coach, there is no player in the world to like to lose a game. It's obvious that I am satisfied with the final result because we faced a team with experience, a team that will be in Europe, and for this reason the result is okay. But in this period, as I said, we are focused in trainings. We are focused to have tough trainings. Yesterday we had two trainings. We don't think too much at result, because if we think too much at result, we have to have lighter players, but we will risk not to have a well-prepared team for the next official games. Αυτό που μας ενδιαφέρει αυτή τη στιγμή είναι να κάνουμε μια καλή προπόνηση. Δεν υπάρχει προπονητή στον κόσμο που να μην θέλει να κερδίζει. Οπότε, όσον αφορά το αποτέλεσμα, είμαι ικανοποιημένος, μιας και αντιμετωπίσαμε μια πολύ δυνατή ομάδα. Λέω ότι δεν μας ενδιαφέρει αυτή τη στιγμή το αποτέλεσμα. Εστιάζουμε στο βάρος της δουλειάς. Αν θέλουμε να κοιτάξουμε το αποτέλεσμα, θα πρέπει να έχουμε ελαφρύτερα πόδια, κάτι που θα μας τυχήσει. Το δύο γόνιμο κατολίδι, ο Σπάντο, ένα παιδί το οποίο δεν βρήκε ρόλο πέρα στην ομάδα συγκεκριμένο και έντονο. Είχε πρόβλημα στα νούμερα, δεν είχε γκολ, δεν είχε assist. Σημαίνει έστω κάτι αυτό το φιλικό, ότι πέτυχε δύο γκολ για την ψυχολογία του, έστω και τον τρόπο που το βλέπει. Today, El Kadouri managed to score two goals. El Kadouri, who last year didn't manage to find a clear role in the team. At least, is it a boost for his psychology, these two goals? I am smiling because yes, a lot of people talked about Omar on this way, but really Omar is a very important player in our squad. He produced a huge work tactically and the quantity work, and even if he didn't have goals last year, whenever he played, he support a lot the team through his movements, through quantity work. He offered space and other possibilities to other players to attack and to have good finalizations. Χαμογελάω γιατί υπήρχαν πάρα πολλοί άνθρωποι οι οποίοι είχαν και αυτή την ίδια άποψη. Παρ' όλα αυτά, η παρουσία του Ομάρ στο ρόστερ μας είναι πάρα πολύ σημαντική. Μας δίνει πολύ μεγάλη παραγωγικότητα, μας δίνει πάρα πολύ μεγάλη ποσότητα σε δουλειά όσον αφορά την τακτική μας λειτουργία. Είναι παίκτης ο οποίος, ακόμα και αν δεν σκοράρει, δεν είχε καλά στατιστικά πέρσι. Ήταν παίκτης ο οποίος απασχόλησε πάρα πολύ τους αντιπάλους και μπορούσε να δημιουργήσει χώρους για τους υπόλοιπους συμπαίκτες. Yes, probably. It's very important this day for him because he scored two goals and he understood that if he attacks the goal, he has the quality to score, and he did it. I am very happy for Pelkas, I am very happy for Lambrou, Jabba, that is very young, and he has a lot to learn about interpretation of actions. He offered speed and fight spirit. Haris is okay. Then
we are talking about also new players that come here and adapt faster than others. Then for us this is important, this period, to succeed, to bring the players that came new in the team as fast as possible. For the others, important is to build up their shape and to arrive at the final week on a good possibility to qualify against the Basel. Είναι μια πολύ σημαντική μέρα ενδεχομένως για αυτόν, γιατί μπορεί να καταλάβει ότι αν επιτεθεί προς την εστία έχει την ποιότητα να πετύχει γκολ. Από εκεί και πέρα είμαι ικανοποιημένος πάρα πολύ από την προσπάθεια που γίνεται από παιδιά όπως ο Πέλκας, ο Λάμπρου, ο Χαρίσης, ο Τζάμπα, ο οποίος είναι ένας παίκτης ο οποίος έχει την ταχύτητα, έχει την δύναμη, έχει τα φυσικά προσόντα για να μας υποστηρίξει. Είναι ακόμα πάρα πολύ νέος όμως. Αυτό που εμείς χρειαζόμαστε αυτή τη στιγμή είναι να φέρουμε τους νέους παίκτες όσο πιο κοντά γίνεται σε όλο αυτό που κάνουμε, να μπορέσουμε να φέρουμε και στην καλύτερη δυνατή κατάσταση τους παίκτες οι οποίοι βρίσκονταν ήδη στο ρόστερ, ώστε να είμαστε έτοιμοι την τελική εβδομάδα με τη Βασιλεία. There is also the situations between young and older players. The older players normally that have more difficulties in this first part of preparation. The youngest and the younger are more fresh and is normally full of energy, and finally we will arrive at a point in which will be a balance and everyone will be well prepared. And for this reason, you can notice or you might notice a difference between one half and another half. Και γενικότερα υπάρχει αυτό το group των πιο νέων ηλικιακά και των λίγο μεγαλύτερων. Οι παίκτες οι οποίοι είναι μεγαλύτερη ηλικία είναι αυτοί που συνήθως δυσκολεύονται σε αυτήν την περίοδο. Οι νέοι βρίσκονται σε μια κατάσταση που έχουν πάρα πολύ ενέργεια. Εμείς αυτό που θα κάνουμε και αυτό που είναι ο στόχος μας είναι να φέρουμε όλους κάποια στιγμή στο ίδιο επίπεδο και αυτό θα γίνει. Σεβόμαστε ότι δουλεύουμε με το υπάρχον ρόστερ με αυτούς και το έχει ξεκαθαρίσει. Θα ήθελα να το ρωτήσω αν στις 8 Ιουλίου που θα έχει στη διάθεσή του στην πρώτη προπόνηση στην Ολλανδία τον Μπρίγιοβιτς είναι αρκετό διάστημα για να είναι έτοιμο στο μάτς με τη Βασιλεία. Και αν το γεγονός ότι στις 8 Ιουλίου θα είναι κοντά τους, αφήνει στην άκρη του μυαλού το γεγονός ότι ίσως δεν χρειάζεται άμεσα φόρ. Respecting the fact that you speak about the players of the current squad, at the 8th of July, in the second part of the pre-season in Holland, Brijovic will be with us. Does this make you feel safe and stop looking for another striker? And how long will it take him to be ready for the game against Basel? Oh, Prio will be ready because he finished 2 days before. He will have just 9 days of holiday, but in nine days you don't lose anything. Ο Πρίγιοβιτς είναι έτοιμος για τα παιχνίδια με τη Βασιλεία. Έχει 9 μέρες μπροστά του για διακοπές. Αλλά παρόλα αυτά, λόγω του ότι βρισκόταν ήδη σε ρυθμό προπονήσεων και αγώνων, δεν είναι ένα διάστημα στο οποίο μπορεί να σου κοστίσει για να χάσεις κάτι. He will be okay and I am happy because he will come with us. He has a very, very nice attitude, wanted to be with us from the first day. I let him to come here in Holland. Then we'll be okay with him. This doesn't mean that we don't go for our strategy. Είμαι χαρούμενος για το γεγονός ότι θέλει να βρεθεί εδώ. Έχει δείξει μια πάρα πολύ καλή στάση. Ήθελε να είναι από την πρώτη μέρα από την οποία τελείωσε με τις υποχρεώσεις της εθνικής του ομάδας. Παρ' όλα αυτά θα έρθει στο δεύτερο στάδιο. Το γεγονός ότι θα είναι όμως εδώ δεν σημαίνει ότι σταματάμε να δουλεύουμε πάνω στη στρατηγική μας. Ένας από τους συνεργάτες του, ο κύριος Μπάτση, στο δεύτερο ημίχρονο ήταν από την απέναντι πλευρά. Για να κοουτσάρει ουσιαστικά τον Τζαμπά, να τον βοηθήσει, είναι τόσο απαραίτητο, τόσο χρήσιμο για να προσαρμοστεί στην ομάδα. In the second half, one of your assistants, Cristiano Bacci, was in the other side, trying to like coach and manage Τζαμπά. Is this so important for him in order to adapt to the team? Oh, yes, it's important for him, not for today, not for tomorrow, for his future career. Είναι σημαντικό όχι μόνο για σήμερα ή αύριο, αλλά γενικότερα για την πορεία της καριέρας του. Because Jabba is an investment not just for these days, it's for longer time. Ο Τζαμπά δεν είναι μια επένδυση η οποία έγινε για τώρα, αλλά είναι μια επένδυση πιο μακροχρόνια. It is important for us that we have Lambrou, we have Limnios, we have Kitsou, Pelki,
Harisis, then we start to have a mixture, a balance, and I believe that balance between young and experience, and this is the most important for us. Είναι σημαντικό το γεγονός ότι έχουμε μαζί μας τον Γκίτσιο, τον Λάμπρου, τον Χαρίση, τον Πέλγα, τον Λιμιό, προσπαθούμε να φέρουμε μια ισορροπία ανάμεσα στους πιο εμπειρούς και στους πιο νέους ποδοσφαιριστές μας. Να περιμένουμε την ίδια προσέγγιση και στο φιλικό με την Νότσελα, με δύο δεκάδες, θα πάει στην ίδια φιλοσοφία. We will have the same philosophy against Nordjylland, two teams again with 45 minutes. Yes, I already said this, and also will be a mixture. Το έχω πει ήδη αυτό, θα υπάρχει μίξη στα πρόσωπα. Don't try to understand or to find out if I have in my mind the main players or second group. No. Οπότε μην προσπαθήσετε να σκεφτείτε από αυτά τα φιλικά αν υπάρχει ένα πρώτο group ή αν υπάρχει μια αρχική εντεκάδα ή οτιδήποτε τέτοιο. Επειδή είχαμε αφήσει την κουβέντα την προηγούμενη φορά για το ΔΕΒΕ, αν υπάρχει κάποια εξέλιξη, κάποια κουβέντα με τη διοίκηση και αν πρέπει να ρωτήσουμε για μεταγραφικά ή όχι. Και το λέω γιατί και εγώ έχω κουραστεί λίγο αυτή τη στιγμή. In the previous talk that we had, there was an open case with Levek and his injury. If there has been any information about his situation, any talk with the management, and if there will be yes, μεταγραφές. Αν πρέπει να ρωτήσουμε ή όχι. If they can ask about transfers. Look, I already talked about this. It's not good for a coach to speak more. You know very well from last time. That I was very disappointed. Για τον Λεβέκ έχω μιλήσει την προηγούμενη φορά. Ξέρετε πάρα πολύ καλά ότι είμαι πολύ απογοητευμένος. Δεν μπορώ να πω κάτι παραπάνω σαν προπονητής όσον αφορά αυτό. Με τον Παουτράνσφερς. Με τον Παουτράνσφερς, είχα σαν μήνιος. You know better than me. Ίσως ξέρετε καλύτερα από μένα. You find out faster than me. Βρίσκεται πιο γρήγορα πράγματα από μένα.